σαν μια έμπρακτη δράση αλληλεγγύης στο πολύπαθο πληθυσμό της Γάζας, που όπως ξέρουμε όλοι, το τελευταίο διάστημα βομβαρδίζεται συνεχώς από τον Ισραηλινό στρατό. Υπάρχουν χιλιάδες τραυματίες, οι οποίοι πέρα από την γενικότερη καταστροφή που έχει υποστεί η περιοχή, στερούνται το βασικό φαρμακευτικό υλικό για την αντιμετώπιση των τραυμάτων και τη δυνατότητα περίθαλψής τους. Και γι' αυτό το λόγο έχει ληφθεί μια πρωτοβουλία αρχικά από το Μητροπολιτικό Κοινωνικό Ιατρείο του Δήμου Ελληνικού της Αττικής, το οποίο θα αναλάβει και την προώθηση του φαρμακευτικού υλικού που θα συγκεντρωθεί από όπου συγκεντρωθεί και θα το προωθήσει στην περιοχή της Γάζας. Στο πλαίσιο αυτό, οι δομές αλληλεγγύης των πολιτών της περιοχής και οι πολίτες της περιοχής, σε συνεργασία με το Φαρμακευτικό Σύλλογο Αργολίδας και το Πνευματικό Σύλλογο Αργολίδας, αναλάβαν αυτή την πρωτοβουλία προκειμένου να συγκεντρωθεί υλικό φαρμακευτικό από τους πολίτες της περιοχής που μπορούν να προσφέρουν ό,τι μπορούν. Και συγκεντρώνονται και ορίστηκαν αυτές δύο σημεία στην Αργολίδα, στη Βουλατεία Δημαρχείου στον Άφλιο και στη Σταθμιδάκη Αγίου Πέτρου στο Άργος, για 1-2 ώρες σήμερα, 7-9, ούτως ώστε όποιος μπορεί και θέλει να στήριξει αυτή την προσπάθεια, φέρνοντας φάρμακα που πιθανόν να μην χρειάζεται ο ίδιος, αλλά είναι πολύτιμα και σημαντικό να δοθούν στους ανθρώπους που τα έχουν ανάγκη. Τα φάρμακα αυτά τα ήδη είναι αντιβιωτικά, αντιφλεγμονώδη, αναλυτικά, γάζες, ράματα, υγειονομικό υλικό γενικότερα. Και όποιος θέλει και μπορεί, καλούμε όλους τους πολίτες να στηρίξουν και να βοηθήσουν.